γιατί γεμίζει συνέχεια? Γεμίζει η πετσέτα σας συνέχεια άμμο μετά την παραλία? Γιατί φαίνεται σπίτι και γεμίζουν και όλα τα υπόλοιπα? Λοιπόν, πάμε να δούμε τρόπους για να μην έχετε αυτό το θέμα. Εγώ είμαι η Μαριούζα, μαζί με η How To Tips για το καλοκαίρι. Το μεγαλύτερο λάθος είναι ότι απλώνετε την πετσέτα σας κατευθείαν πάνω στην άμμο. Ως αποτέλεσμα, με την παραμικρή κίνηση γεμίζουν όλα άμμο. Η λύση: κάτω από την πετσέτα να βάλετε μία ψάθα, ένα ύφασμα ή ακόμα και μία σακούλα σκουπιδιών ανοιγμένη. Με αυτόν τον τρόπο η πετσέτα σας θα μείνει καθαρή ακόμη και από την υγρασία της άμμου. Μην ξεχάσετε να αποθηκεύσετε αυτό το tip, να κάνετε follow, like και share σε κάποιο φίλο σας που γεμίζει πάντα άμμο.